στείλετε. Μας βοηθάτε να καταλάβουμε ότι οι άνθρωποι ζουν και στέκονται πάνω σε ένα σφαιρικό πλανήτη, τη Γη, που βρίσκεται μέσα στο διάστημα, στο σύμπαν. Οι συμμαθήτριές μου Γεωργία και Αθηνά θα σας δείξουν στην υδρόγειο σφαίρα τι μάθαμε για τη Γη. Μπορείτε να μας πείτε ποιο είναι το σχήμα της Γης? Το σχήμα της Γης είναι σαν μια μπάλα. Έχει σφαιρικό σχήμα. Ωραία, θέλω τώρα να μου δείξετε πάνω στη Γη πού βρίσκεται η Ελλάδα και πού βρίσκεται η Αυστραλία. Εκεί δηλαδή που είναι οι φίλοι μας. Η Ελλάδα πού είναι? Δείξε με το δάχτυλο. Εδώ. Ωραία, και η Αυστραλία πού είναι? Εδώ Η Αυστραλία. Τώρα με αυτό το πλαστικό ανθρωπάκι μπορείτε να μου δείξετε πώς στεκόμαστε εμείς στην Ελλάδα και πού είναι ο ουρανός και τα σύννεφα? Να πάρετε και αυτή τη φωτογραφία με τα σύννεφα. στεκόμαστε πάνω στην Ελλάδα λόγω της βαρύτητας. Και πού είναι ο ουρανός? Ο ουρανός που βλέπουμε είναι από πάνω. Μάλιστα. Σήμερα όπως είπαμε είδατε έβρεξε. Μπορείτε να μου πείτε το νερό της βροχής από τα σύννεφα προς τα πού πηγαίνει? Ξεκινάει από τον ουρανό. Δείξτε το αυτό. Εδώ. Ναι. Και καταλήγει στη Γη. Εδώ. Μάλιστα. Μπορείτε τώρα να μου δείξετε στην Αυστραλία τα παιδιά πώς στέκονται εκεί και πού είναι ο ουρανός? Έτσι στέκονται όρθια όπως ναι. Και ο ουρανός που βλέπουμε είναι από πάνω. Από πάνω τους. Και το νερό της βροχής, αν έβρεχε εκεί πέρα, πού θα πάει το νερό της βροχής? Ξεκινάει από τον ουρανό και καταλήγει στο έδαφος. Στο έδαφος. Και γιατί δεν πάει το νερό εδώ έξω από τη Γη? Λόγω της βαρύτητας. Τι, η βαρύτητα δηλαδή τι κάνει η βαρύτητα? Τι είναι? Η Γη τραβάει όλα τα πράγματα πάνω της και έτσι δεν πέφτουμε κάτω. Μάλιστα. Πώς όμως καταφέρνουμε εμείς οι άνθρωποι και στεκόμαστε εδώ στην Ελλάδα και εδώ στην Αυστραλία και δεν πέφτουμε? Πώς καταφέρνουμε και στεκόμαστε? Πώς καταφέρνουμε και στεκόμαστε εδώ στην Ελλάδα? Για δείξτε, πώς καταφέρνουμε και στεκόμαστε όρθιοι εκεί πέρα? Μας τραβάει η Γη λόγω της βαρύτητας. Μάλιστα. Ωραία. Φανταστείτε τώρα τον εαυτό σας. Αυστραλία. Μπράβο, σωστά. Φανταστείτε τώρα ότι είμαστε στην Ελλάδα και ότι κρατάτε μια μικρή μπάλα μπάσκετ στο χέρι σας. Σήκωσε και το χεράκι του. Θέλω να μου δείξετε αν την αφήσετε να πέσει, πού ακριβώς θα πάει αυτή η μπάλα? Στο έδαφος. Στο έδαφος. Και γιατί θα πέσει, γιατί πηγαίνει προς το έδαφος, προς τη Γη? Λόγω της βαρύτητας που τραβάει η Γη όλα τα πράγματα πάνω της. Προς το έδαφος, πολύ σωστά. Μπορείτε τώρα, φανταστείτε τώρα ότι εσείς είστε αυτό το ανθρωπάκι πάνω στην Ελλάδα. Ναι. Μπορείτε να μου πείτε πού είναι το πάνω για σας και πού είναι το κάτω? Το πάνω είναι ο ουρανός και το κάτω είναι το έδαφος. Μάλιστα. Να μου το δείξετε αυτό και στην Αυστραλία. Δείξτε πώς στέκονται στην Αυστραλία τα παιδιά. Το πάνω στέκονται λόγω της βαρύτητας. Και Ναι. το πάνω το είναι ο ουρανός, το κάτω είναι η Γη. Και αν έχει αυτό το παιδί μια μπάλα στο χέρι του. Και για δείξτε το λίγο και το αφήσετε να πέσει την μπάλα. Χωρίς να την πετάξετε. Πού θα πάει αυτή η Το μπάλα? έδαφος. Ωραία, ωραία. Θέλω να μου πείτε τώρα, εδώ στο νότιο πόλο μπορούν να σταθούν άνθρωποι και πώς στέκονται? Μπορούν να σταθούν και στέκονται λόγω της γης που τους τραβάει εξαιτίας της βαρύτητας. Και για αυτόν τον άνθρωπο που πήγε εκεί στο νότιο πόλο και περπατάει, πού είναι το πάνω και πού είναι το κάτω για αυτόν? Το πάνω είναι ο ουρανός εδώ πέρα και το κάτω είναι η Γη. Ωραία. Θέλω τώρα να φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε αυτό το διαστημικό σκάφος και θέλω να απογειωθείτε από την Ελλάδα και να πάτε να φωτογραφίσετε την Ελλάδα πρώτα, μετά την Αυστραλία και μετά τον Νότιο Πόλο. Να απογειωθείτε πρώτα. Θα ξεκινήσουμε έτσι για να πάμε να φωτογραφίσουμε. Η φωτογραφική μηχανή είναι στη μύτη ακριβώς. Πώς θα τη φωτογραφίσετε την Ελλάδα? Έτσι. Ωραία. Πού βρίσκεται τώρα το σκάφος? Το σκάφος βρίσκεται πάνω στην Ελλάδα. Ωραία. Πήγαινε τώρα στην Αυστραλία. Πώς θα πάει το σκάφος? Το σκάφος θα πάει έτσι Ναι. και θα δει στην Αυστραλία. Και τώρα πώς θα φωτογραφίσει το Νότιο Πόλο εκεί κάτω? Θα πάει έτσι και θα φωτογραφίσει το Νότιο Πόλο. Τι υπάρχει δηλαδή γύρω από τη γη εδώ? Τι είναι εδώ? Υπάρχει το σύμπαν. Το διάστημα. Το διάστημα. Και τελευταία ερώτηση. Νομίζετε ότι εμείς οι άνθρωποι που ζούμε εδώ στην Ελλάδα, ζούμε στο πάνω μέρος της γης
Και τα παιδιά που ζουν εδώ στην Αυστραλία που είδατε στο βίντεο ζουν στο κάτω μέρος της γης. Δεν υπάρχει πάνω και κάτω. Υπάρχει το βόρειο ημισφαίριο που είναι η Ελλάδα. Και άλλες, η Ασία και άλλες χώρες. Και υπάρχει και το νότιο ημισφαίριο που είναι η Αυστραλία και άλλες χώρες. Και πού είναι το πάνω και πού είναι το κάτω για τη γη. Το κάτω πού είναι. Το κάτω είναι το έδαφος. Το έδαφος. Και το πάνω είναι ο ουρανός. Ο ουρανός. Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι στέκονται. Πάνω στη γη. Δηλαδή δείξτε μου το ανθρωπάκι σε διάφορα μέρη. Όρθιοι πάνω στη γη. Πώς καταφέρουν και στέκονται στα διάφορα. Εδώ στέκονται, εδώ. Ναι, στα νησιά, Και πώς καταφέρουν και στέκονται εκεί. Λόγω της βαρύτητας. Γιατί υπάρχει από πάνω από τους ανθρώπους και γύρω από τη γη. Ουρανός με αστέρια, το φεγγάρι. Μπράβο, ευχαριστώ πάρα πολύ.